κανάλι του Glowbox. Το σημερινό βίντεο είναι ένα πολύ αναμενόμενο βίντεο. Μας ρωτάτε συνεχώς ποιο είναι το περιεχόμενο του κουτιού που τρέχει αυτό το δίμηνο Μάρτιο-Απρίλιο, το March into Spring. Και επιτέλους ήρθε η στιγμή όπου εδώ πέρα θα σας αποκαλύψουμε το περιεχόμενό του. Στα social media σας έχουμε κάνει διάφορα sneak peeks και η αλήθεια είναι πως σας το αποκαλύψαμε το περιεχόμενο, αλλά μεμονωμένα. Παρ' όλα αυτά, στο σημερινό βίντεο, όπως μπορείτε να δείτε, σας παρουσιάζουμε όλα τα προϊόντα και τα 7 προϊόντα που βρίσκονται μέσα στο κουτάκι και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενες γιατί το κουτί ανανεώθηκε, όπως θα είδατε και στο τελευταίο μας βίντεο με τα αγαπημένα προϊόντα του Μαρτίου. Το κουτί πλέον είναι μαύρο, άλλαξε, γίνονται συνεχώς αλλαγές στο Glowbox και μια πολύ μεγάλη αλλαγή είναι το συγκεκριμένο. Θα σας έχω το link του βίντεο με τα αγαπημένα του Μαρτίου για να το δείτε και να δείτε τι είπαμε για το συγκεκριμένο κουτάκι. Όπως μπορείτε να δείτε, πλέον είναι όλο μαύρο, γράφει το Glowbox μπροστά και υπάρχουν 3 αναλλαγές στα χρώματα του logo. Οπότε για εσάς που έχετε παραλάβει ήδη το κουτάκι ή πρόκειται να παραγγείλετε το κουτί, θα το λάβετε σε αυτή τη συσκευασία και το logo θα είναι είτε σε αυτό το πράσινο έτσι παστέλ χρώμα, είτε σε ένα μοβ πάρα πολύ ωραίο, είτε σε ένα σωμόν. Μέσα το κουτάκι επίσης είναι μαύρο και στο καπάκι του υπάρχει ένα μικρό έτσι μηνυματάκι το οποίο λέει Whatever makes you glow. Και όπως σας έχω ξανααναφέρει, στο Glowbox έρχονται διάφορες αλλαγές και το συγκεκριμένο μήνυμα θα καταλάβετε σε λίγο. Ακόμα σας ετοιμάζουμε και κάποια άλλα πραγματάκια τα οποία θα συνδεθούν με το συγκεκριμένο μηνυματάκι, οπότε κάντε λίγη υπομονή, όλα θα έρθουν στην ώρα τους. Και πάμε στο πολύ αναμενόμενο ζήτημα του τι έχει μέσα το κουτί, ποια είναι αυτά τα 7 προϊόντα τα οποία συμπεριλάβαμε στο March into Spring Box. Το συγκεκριμένο κουτάκι ήταν πολύ ιδιαίτερο για μας. Πρώτον, γιατί σας το στείλαμε σε μια καινούργια συσκευασία, οπότε θέλαμε να είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο. Και δεύτερον, γιατί υπήρχε έτσι η αλλαγή βασικά από τον χειμώνα, την εποχή του χειμώνα στην άνοιξη. Οπότε θέλαμε να μπορέσουμε να σας στείλουμε προϊόντα, να λάβετε βασικά προϊόντα τα οποία θα μπορούσαν να είναι ιδανικά για τη συγκεκριμένη έτσι, αλλαγή που συνέβη και παράλληλα να μπορέσετε να συνεχίσετε να κατακτάτε τους στόχους σας σε σχέση με τα New Year's Resolutions που θέσαμε στην αρχή του χρόνου και σιγά σιγά έχουμε αρχίσει να ξεχνάμε. Αυτό το κουτάκι ελπίζουμε να σας βοήθησε ή να σας βοηθήσει να συνεχίσετε να κάνετε check στη λίστα σας. Περιέχει μέσα 7 προϊόντα, τα 4 είναι full size, ένα προϊόν το οποίο είναι ένα σετάκι σε ειδικό μέγεθος και επίσης υπάρχει ένα sample size και ένα πολύ ιδιαίτερο προϊόν που δεν έχουμε ξανασυμπεριλάβει κάτι αντίστοιχο. Το κουτάκι λοιπόν που έχετε παραλάβει ή θα παραλάβετε έρχεται κάπως έτσι και όταν το ανοίγετε μπορείτε να δείτε πώς ξεχυλίζει από προϊόντα. Φυσικά πάνω θα βρείτε το ενημερωτικό φυλάδιο με όλες τις πληροφορίες των προϊόντων και μέσα πάμε να δούμε τι έχουμε συμπεριλάβει. Και θα ξεκινήσω με ένα προϊόν το οποίο θα βρείτε για το σώμα και είναι το μεγαλύτερο που θα βρείτε στο κουτάκι και είναι το συγκεκριμένο από την εταιρεία Blue Sense. Είναι ένα body scrub στο άρωμα ρόδι. Θεωρήσαμε πως ένα body scrub είναι ένα ιδανικό προϊόν για να συμπεριλάβουμε στο συγκεκριμένο κουτάκι, καθώς ο χειμώνας μπορεί να έχει αφήσει λίγο τα σημάδια του στο δέρμα μας. Με την έννοια ότι μπορεί κάποια σημεία να έχουν έτσι λίγο παραπάνω ξηρότητα, το συγκεκριμένο προϊόν θα βοηθήσει πάρα πολύ να απομακρυνθούν. Ουσιαστικά είναι μια κρέμα απολέπισης η οποία περιέχει μέσα κόκκους αμυγδάλου και η κρέμα την οποία έτσι απλώνεται στο σώμα σας, είναι η κρέμα μαζί με τους κόκκους, περιέχει μέσα ενυδατικούς παράγοντες όπως βούτυρο καριτέ, αλόε βέρα, τα οποία θα θρέψουν την επιδερμίδα και θα την ενυδατώσουν πάρα πολύ καλά, ενώ παράλληλα οι κόκκοι ουσιαστικά θα απομακρύνουν τα νεκρά κύτταρα που έχουν κάτσει στην επιφάνεια της επιδερμίδας. Η χρήση του συγκεκριμένου σκράμπ είναι πάρα πολύ απλή, σε βρεγμένο δέρμα αφού έχετε κάνει το μπάνιο σας, την απλώνετε σε όλο σας το σώμα ή τοπικά σε όποια σημεία εσείς θέλετε, κάνετε
κυκλικές κινήσεις για να απομακρύνετε τα νεκρά κύτταρα και στη συνέχεια την ξεπλύνετε με άφθονο νερό. Για εσάς που την έχετε ήδη χρησιμοποιήσει, για εσάς που θα την χρησιμοποιήσετε, θα καταλάβετε πως η σύστασή της είναι αρκετά παχύρευστη, το οποίο είναι καλό καθώς προσφέρει, ναι μεν προσφέρει απολέπιση, αλλά παράλληλα προσφέρει πάρα πολύ βαθιά ενυδάτωση. Και επίσης το άρωμα ροδιού είναι καταπληκτικό, είναι λίγο σε μεταφέρει πραγματικά στην εποχή της Άνοιξης και μας άρεσε πάρα πολύ. Και θα προχωρήσουμε στο πρόσωπο και το επόμενο προϊόν είναι από την εταιρεία Quick Fix Facials, η Purifying Charcoal Mask. Τη συγκεκριμένη μάσκα την αναφέραμε και σε ένα προηγούμενο βίντεο που κάναμε που υπήρχε αφιέρωμα στις μάσκες και την αναφέραμε για το λόγο ότι μας άρεσε εκπληκτικά και γι' αυτό μιλάμε συνεχώς για αυτή και φυσικά τη συμπεριλάβαμε και στο κουτάκι March into Spring. Είναι μια κρέμα η οποία προσφέρει βαθύ καθαρισμό, περιέχει μέσα ενεργό άνθρακα, ο οποίος είναι ιδανικός για να καθαρίσει σε βάθος την επιδερμίδα σας και να απομακρύνει ρήπους από το περιβάλλον, να απομακρύνει μαύρα στίγματα και έτσι προβλήματα που μπορεί να έχετε στην επιδερμίδα σας. Παράλληλα περιέχει μέσα κανέλα, το άρωμά της κιόλας μυρίζει πολύ έντονα κανέλα, το οποίο εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Η κανέλα είναι αντιοξυδωτική, οπότε αυτό θα βοηθήσει να απομακρυνθούν κοκκινίλες και επίσης περιέχει μέσα ένα φρούτο, το dragon fruit, το οποίο είναι πλούσιο σε βιταμίνη C και η βιταμίνη C προσφέρει λεύκανση, έχει λευκαντικές ιδιότητες, οπότε αυτό θα βοηθήσει αν έχετε έτσι μαύρα στίγματα και σπυράκια επίσης να απομακρυνθούν. Η συγκεκριμένη επίσης έρχεται σε full size και λέει ότι είναι για 10 χρήσεις, αλλά πραγματικά μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε και παραπάνω θεωρούμε. Κρατάει πάρα πολύ και είναι πολύ εύκολη η χρήση της σε καθαρό δέρμα, επίσης πάντα σε καθαρό δέρμα. Εφαρμόζετε τη μάσκα, απλώνετε μια γενναιόδορη ποσότητα σε όλο σας το πρόσωπο ή τοπικά, την αφαίνετε για 10 λεπτά, 10 με 15 λεπτά, 5 με 10 λεπτά, διαβάζετε πάντα τις οδηγίες από πίσω και στη συνέχεια ξεβγάζετε με χλιαρό νερό και θα δείτε το πρόσωπό σας ότι όταν πάτε να τα κουμπίσετε μετά είναι τόσο απαλό. Εμείς όταν αρχίσαμε να τα χρησιμοποιούμε συστηματικά δεν πιστεύαμε πόσο απαλό άφηνε το πρόσωπό μας και ενθουσιαστήκαμε και γι' αυτό θέλαμε οπωσδήποτε να τη συμπεριλάβουμε στο συγκεκριμένο κουτάκι. Και το επόμενο προϊόν που συμπεριλάβαμε επίσης αφορά το πρόσωπο, βασικά αφορά το πρόσωπο και το σώμα. Είναι μια κεραλιφή ή Repair Balm όπως λέει η συσκευασία από την εταιρεία Lauda. Η συγκεκριμένη εταιρεία μας ενθουσίασε πάρα πολύ, είναι μια νέα ελληνική εταιρεία της οποίας τα προϊόντα είναι όλα χειροποίητα, είναι φυσικά προϊόντα, η συσκευασία τους είναι οικολογική, είναι ανακυκλώσιμη, οπότε μας άρεσε πάρα πολύ η φιλοσοφία της και θέλαμε μέσα από το κουτάκι να μπορέσετε να τη γνωρίσετε κι εσείς. Για τη συγκεκριμένη περίοδο θεωρήσαμε πως το Repair Balm είναι ένα κατάλληλο προϊόν για να το γνωρίσετε, καθώς είναι ένα προϊόν το οποίο θα σας βοηθήσει να ενυδατώσετε σημεία στο σώμα σας, στο πρόσωπό σας ή και στα χείλη σας. Εμείς κατά βάση η αλήθεια είναι ότι το χρησιμοποιήσαμε πάρα πολύ στα χείλη μας. Περιέχει μέσα έτσι, σπάνια βότανα της ελληνικής φύσης και ελαιόλαδο. Έχει μια πολύ ελαφριά μυρωδιά, η οποία θυμίζει έτσι άνοιξη, είναι λίγο λεμονάτη, είναι πολύ φρέσκια και η ενυδάτωση που παρέχει το συγκεκριμένο προϊόν είναι απίστευτη. Εμείς, και όταν λέω εμείς, πολλές φορές εννοώ εγώ κάθε βράδυ και σας το εγγύω με κάθε βράδυ το χρησιμοποιώ για να ενυδατώσω τα χείλη μου και την επόμενη ημέρα βρίσκω τα χείλη μου να είναι πάρα πολύ καλά ενυδατωμένα, καθόλου σκασμένα και δεν νιώθω ποτέ το προϊόν ότι κάθεται βαρύ στα χείλη. Οπότε ενθουσιαστήκαμε και θεωρήσαμε πως είναι ένα προϊόν που πρέπει να γνωρίσετε κι εσείς. Και το επόμενο προϊόν για το οποίο είμαστε super ενθουσιασμένες αφορά τα μαλλιά και είναι ένα τέλειο σετάκι κορίτσια, το οποίο θα σας φανεί τόσο χρήσιμο βασικά για όλες σας, είτε έχετε ξηρά, είτε έχετε λιπαρά, είτε έχετε ταλαιπωρημένα μαλλιά. Είναι ένα σετ το οποίο θα σας ανανεώσει, θα αναζωογονήσει τα μαλλιά σας, θα τα κάνει και πάλι υγιή και να φαίνονται έτσι ανάλαφρα και λαμπερά. Φυσικά μιλάω για το super σετάκι της εταιρείας Sarina Key, είναι από τη σειρά Pure African Shea Butter για Damage Repair. Μπορεί να λέει Damage Repair, παρόλα αυτά, ακόμα και εγώ που έχω λιπαρά μαλλιά και προσέχω τι προϊόντα χρησιμοποιώ, το συγκεκριμένο σετάκι δεν το έχω αφήσει από τα χέρια μου.
Περιέχει μέσα ένα σαμπουάν, ένα conditioner που ουσιαστικά είναι ένα butter και ένα έλαιο το οποίο θα ανανεώσει τα μαλλιά σας. Δεν μπορώ να βρω λόγια να σας περιγράψω πόσο καλό θα κάνουν τα συγκεκριμένα προϊόντα στα μαλλιά σας. Όπως μπορείτε να δείτε, έρχονται στο συγκεκριμένο μέγεθος. Είναι ένα special size που είναι καταπληκτικό για εσάς που θέλετε να δοκιμάσετε τη συγκεκριμένη εταιρεία για να δείτε θέλω να αγοράσω και το full size ή όχι, ή αν ταξιδεύετε συχνά με τα συγκεκριμένα δεν θα έχετε κανένα θέμα. Είναι εκπληκτικά, έχει μέσα φυσικά το shea butter, βιταμίνες όπως εαφ, έχει μέσα κερατίνη, τα οποία δημιουργούν έτσι ένα σύμπλεγμα συστατικό, ένα σύμπλεγμα τα οποία βοηθούν πάρα πολύ για να αποκαταστήσουν έτσι προβλήματα που μπορεί να έχουν τα μαλλιά σας, αν οι άκρες σας είναι σπασμένες, αν δείχνουν ότι δεν έχουν ζωντάνια ή αν απλά εσείς θέλετε να τα διατηρείτε σε μια πολύ καλή κατάσταση. Τα συγκεκριμένα προϊόντα θα σας βοηθήσουν να πετύχετε όλους σας τους στόχους. Plus, το άρωμά τους είναι εκπληκτικό, μας έχει εθίσει το άρωμά και ο τρόπος χρήσης τους είναι πάρα πολύ απλός. Κλασικά με το σαμπουάν σας λούζεστε, το ξεβγάζετε, χρησιμοποιείτε το butter και το αφήνετε για 2 λεπτά και αφού βγείτε από το μπάνιο σας και έχετε έτσι μαλλιά τα οποία δεν είναι τελείως στεγνά, χρησιμοποιείτε το λαδάκι στις άκρες σας για να κλειδώσετε την ενυδάτωση που χρειάζονται. Και το επόμενο και τελευταίο full size προϊόν αφορά τα χείλη και είναι ένα hot προϊόν, κορίτσια, το οποίο δεν θα αφήσετε από τα χέρια σας και δεν θα βγάλετε από την τσάντα σας. Φυσικά μιλάω για το liquid lipstick από την εταιρεία Beauty Loop. Είναι ένα υγρό κραγιόν το οποίο στεγνώνει μάτ τα χείλη σας και έχει απίστευτη διάρκεια, διαρκεί όλη μέρα. Εγώ αυτή τη στιγμή φοράω το Doll, το έχω φορέσει από το πρωί, αυτή τη στιγμή είναι απόγευμα θα έλεγα και έχω πιει και δεν έχει πάθει τίποτα. Οι αποχρώσεις που έρχεται είναι εκπληκτικές, όποια και να συναντήσετε στο κουτάκι σας είμαστε σίγουρες ότι θα την ευχαριστηθείτε πάρα πολύ. Θα βρείτε nudes, θα βρείτε ροζ, θα βρείτε καφέ και θα βρείτε και ένα πολύ πιο σκούρο καφέ που όμως θεωρούμε πως μπορείτε πάρα πολύ εύκολα να το χρησιμοποιήσετε και τώρα την άνοιξη. Η διάρκεια που έχουν τα συγκεκριμένα κραγιόν είναι πάρα πολύ μεγάλη, είναι ανεξίτηλα και αυτό ουσιαστικά τα κάνει κατάλληλα για να τα χρησιμοποιείτε όλη την ημέρα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Κάθονται πάρα πολύ ωραία στα χείλη και δεν τα αφυδατώνουν καθόλου. Συνήθως τα liquid lipsticks έχουν μια πολύ έτσι άγρια, θα τη χαρακτηρίσω, σύνθεση που αφυδατώνει τα χείλη, παρόλα αυτά τα συγκεκριμένα δεν το κάνουν καθόλου. Άλλα 2 προϊόντα μένουν και τελειώσαμε. Παρόλα αυτά τα 2 προϊόντα είναι πολύ έτσι ιδιαίτερα, ειδικά το ένα. Θα ξεκινήσω με μία κρέμα για τα μάτια, η οποία είναι από την εταιρεία Nuxe. Είναι σε sample size, είναι μια καινούργια κρέμα για τα μάτια από την εταιρεία, είναι η Nuxe Lens για την περιοχή των ματιών, η Youth Revealing and Perfecting Anti-Aging Total Eye Contour. Είναι μια κρέμα που θα σας βοηθήσει πάρα πολύ εσάς που έχετε μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια να τους καταπολεμήσετε. Περιέχει μέσα φυσικές χρωστικές που θα σας βοηθήσουν να φωτίσετε την περιοχή και να κάνετε το βλέμμα σας να φαίνεται και πάλι ξεκούραστο. Το συγκεκριμένο δειγματάκι έχει μέσα 2 ml, το full size είναι στα 15 ml, παρόλα αυτά θεωρούμε πως είναι μια ικανοποιητική ποσότητα που θα μπορέσετε να καταλάβετε τη δουλειά που κάνει το συγκεκριμένο προϊόν. Και το τελευταίο προϊόν το οποίο συμπεριλάβαμε στο March into Spring Box είναι το πιο ιδιαίτερο, είναι ένα προϊόν το οποίο δεν έχουμε έτσι ξαναβάλει σε κουτάκι, είναι πρώτη φορά και ελπίζουμε να σας άρεσε και να σας αρέσει και εσάς που θα το λάβετε σύντομα, ελπίζουμε. Είναι ένα μαρτάκι ματάκι, όπως λέμε εμείς, από την εταιρεία Life Likes. Είναι μια εταιρεία η οποία φτιάχνει εκπληκτικά κοσμήματα και αξεσουάρ και είχαμε την ευκαιρία να το συμπεριλάβουμε στο συγκεκριμένο κουτί. Είναι ένα μαρτάκι, το οποίο όμως μπορεί να χρησιμοποιηθεί και όλο τον Απρίλη ως ένα έτσι βραχιολάκι το οποίο θα κάνει layering με όλα τα υπόλοιπα βραχιόλια σας. Εγώ το φοράω όλο το Μάρτι και θα συνεχίσω να το φοράω τον Απρίλη, όπως μπορείτε να δείτε. Είναι ένα πολύ γλυκό και πολύ λεπτεπίλεπτο βραχιολάκι, το οποίο όπως είπα κάνει τέλειο layering με τα υπόλοιπα βραχιόλια που μπορεί να φοράτε. Έχει κόκκινη και λευκή πλέξη για να είναι το ματάκι και έχει ένα ματάκι στη μέση, το οποίο θεωρούμε πως είναι πάρα πολύ γλυκό και το κάνει έτσι πιο ιδιαίτερο. Και αυτό λοιπόν ήταν το περιεχόμενο του κουτιού March into Spring.
Είναι ένα κουτάκι το οποίο έχει πάρα πολλά πράγματα που θα είμαστε σίγουροι θα σας φανούν πάρα πολύ χρήσιμα όλους αυτούς τους 2 μήνες για τον Μάρτιο και τον Απρίλιο. Σε περίπτωση που δεν έχετε λάβει το κουτάκι σας, είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία να το λάβετε τώρα που έρχεται Πάσχα, να κάνετε ένα δώρο στον εαυτό σας ή αν θέλετε να κάνετε ένα δώρο σε κάποια φίλη σας, επίσης είναι μια πάρα πολύ ωραία ευκαιρία να το λάβετε, να το γνωρίσετε και να το γνωρίσετε και σε άλλους ανθρώπους. Και φυσικά θέλουμε να μάθουμε τη γνώμη σας για το συγκεκριμένο κουτάκι. Αν το έχετε λάβει, να μας πείτε ποιο ήταν το προϊόν που σας άρεσε και δεν έχετε αφήσει τα χέρια σας και το χρησιμοποιείτε συνεχώς. Και αν δεν το έχετε λάβει και θέλετε να το λάβετε, να μας πείτε ποιο ήταν το προϊόν που σας έκανε να πείτε θέλω να το δοκιμάσω αυτό. Περιμένουμε λοιπόν τα σχόλιά σας. Μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε στα social media, όπως σας είπαμε. Κάνουμε πολλά sneak peeks, έρχονται και άλλες αλλαγές στο Glowbox, οπότε αν θέλετε να μείνετε συντονισμένοι, ακολουθήστε μας στα social media. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάνετε like και φυσικά αν δεν είστε εγγεγραμμένες, πατήστε το κόκκινο κουμπάκι για να κάνετε εγγραφή και να μην χάνετε κανένα μας βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο μας. Φιλιά πολλά, γεια σας!